Ίσως όμως η πιο δραματική σκηνή να είχε γραφτεί πολλούς μήνες πριν στον όρο του Καλεγκρότου, τη στιγμή που οι τσολιάδες του Πλαστήρα αντίκριζαν την Άγκυρα. Ήταν, για να καταλάβετε, κάτι σαν να είναι στο Λυκαβητό και να θέλουν να έρθουν στην Ακρόπολη. Η εκστρατεία του Σαγκαρίου, η εγκληματική, ανόητη εκείνη εκστρατεία, πολύ σωστά είπε η κυρία Αρβερέρ, ότι έχουμε και εμείς πολλές ευθύνες, είχε φτάσει στο πιο κρίσιμο σημείο της. Οι στρατιώτες, παρά τις τρομακτικές απώλειες, πολεμούν σκληρά. Η Μεγάλη Τουρκική Εθνοσυνέλευση έχει καταψηφίσει τον Κεμάλ, ζητώντας το ανακοχή. Ο φοβερός Ατατούρκ τα παίζει όλα για όλα. Κυκλώνει την Εθνοσυνέλευση με τσέτες, τους κρατάει αχμαλώτους και δίνει εντολή στο στρατηγό Φουάτ να κρατήσει ένα ακόμη τέταρτο της ώρας. Οι στιγμές, γράφει ο βιογράφος του Ζορζ Μεσίν, που ήταν στο στρατηγείο του, ήταν δραματικές. Αν οι Έλληνες συνέχιζαν την επίθεση για 15 ακόμη λεπτά, όλα θα είχαν χαθεί. Ο Κεμάλ θα διέτασε γενική υποχώρηση και θα κατέφευγε στην Ασία. Στην άλλη πλευρά οι απώλειες του Τζελιάδ ήταν φρικιαστικές. Έκαναν τα κορμιά των σκοτωμένων συναδέλφων τους μετερίζια και συνέχιζαν να πολεμούν. Ο Πλαστήρας ζητά ενισχύσεις από τον συνταγματάρχη Φράγκο και εκείνος ζητά από τον Μέραρχο να ρίξει στη μάχη το Σύνταγμα της Εφεδρείας. Ο υπασπιστής του Μεράρχου, συνταγματάρχης γονατάς, βγαίνει κατάχλωμος από τη σκηνή του στρατηγού και απαντά: ο στρατηγός κοιμάται. Στρατηγός ήταν ο πρίγκιπς Ανδρέας. Ο Κεμάλ αγωνιούσε, συνεχίζει ο Μεσίν. Λίγα λεπτά ακόμη και δεν διάταζε υποχώρηση. Το τηλέφωνο χτύπησε. Άρπαξε το ακουστικό και μια κραυγή θριάμβου ακούστηκε. Οι Έλληνες είχαν σταματήσει την επίθεση. Ο στρατηγός μας συνέχιζε να κοιμάται. Βέβαια, καταλαβαίνετε το τεράστιο γιατί που ορθώθηκε ψάχνοντας και βρίσκοντας αυτή τη σκηνή που έφερε το στρατηγό κινηματά από το στρατόπεδο των Βασιλοφρόνων στην επανάσταση με τον Πλαστήρα. Μέχρι που μελέτησα την ιστορία του Μαρκεζίνη και ανεκάλυψα μια επιστολή του Ανδρέα προς τον Χατζιανέστη όταν είχε επισκεφθεί τη Σμύρνη. Του πρίγκιπα. Του πρίγκιπα Ανδρέα, ναι, προς Θεού. Όλοι εδώ στη Μικρασία του έγραφε «Μας μισούν», ενώ στη βασιλική οικογένεια. Είναι αναρχικοί βενζελικοί. Είναι καλύτερα να τους αφήσουμε στο σπαθί του Κεμάλ. Η επιθυμία του εκπληρώθηκε.